αφιερωμένο σε όλους τους μπόλερ εκεί έξω. Είμαι ο Αγαθοκλής Γαρδίκης και αυτό είναι το Vol Planet, το νέο podcast για αθλητικά. Κάθε φορά θα φέρουμε έναν καλεσμένο και θα μιλάμε για μια συγκεκριμένη θεματική. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε στο πρώτο επεισόδιο, Σωκράτης Μεταλλίδης μαζί μας, ηθοποιός, Περίπου. δημοσιογράφος, Περίπου. trader στην Novibet Αυτό σίγουρα. και συγγραφέας, τώρα τελευταία. Αυτό είναι το καινούριο, ναι, βέβαια. Πώς προέκυψε αρχικά το συγγραφικό? Το συγγραφικό ήταν μια ομαδική ενέργεια που κάναμε σαν σελίδα. Μόνος μου δεν ξέρω αν θα έκανα αυτό το βήμα, αλλά γράφοντας άρθρα εδώ και καιρό για τους Εγγλέζους, πρώην ΑΕΑΠ, που είχαμε συνεργαστεί κιόλας εκεί, ήσουν και μέλος μας. Wow. Χαρά μου και τιμή μου ήταν. Ναι, ήταν πολύ ωραία. Μετά από πολλά άρθρα λοιπόν και από πολλές σκέψεις, είπαμε ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι όλοι μαζί, κάτι ομαδικό και να αποτυπώσουμε όσα γράφουμε σε ένα βιβλίο για να μείνουν στον χρόνο και να μπορούν άτομα κάθε ηλικίας να γνωρίσουν φιγούρες και προσωπικότητες από τον κόσμο του αγγλικού ποδοσφαίρου. Στην αρχή και εγώ έλεγα ότι θα μου είναι δύσκολο να μεταφερθώ από τη γραφή του site σε κάτι πιο επίσημο, κάτι σαν ένα βιβλίο, αλλά τελικά μέσα από την ομαδική προσπάθεια και μέσα από έρευνα καταφέραμε και κάναμε αυτό το ομαδικό έργο και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. 20 cult φιγούρες της Premier League, σωστά? Ναι, βέβαια. Ωραία. Θες να μας πεις από τώρα 2-3 πραγματάκια γι' αυτό? Ένας νέος τίτλος που πρότεινα εγώ στα παιδιά ήταν 20 cult φιγούρες της Premier League χωρίς τον Ρικ Καντονά. Γιατί αυτό που μας λέγανε οι περισσότεροι είναι ότι σίγουρα πρέπει να είναι μέσα ο Ρικ Καντονά, για παράδειγμα. Αλλά όχι, στο δικό μας βιβλίο είναι κυρίως cult φιγούρες οι οποίες μπορεί να μην γνωρίζει ο κόσμος την ιστορία τους. Είναι φιγούρες οι οποίες άφησαν ανεξίτηλη την παρουσία τους, το πέρασμά τους από τα γήπεδα του αγγλικού ποδοσφαίρου και συνδύασαν το πέρασμά τους με τον κόσμο, με το κοινό. Δηλαδή μπορεί να μην ήταν τόσο καλοί ποδοσφαιρικά, οι άλλοι ήτανε, αλλά σίγουρα ο κόσμος τους θυμάται και οι ομάδες έχουν μείνει στη μνήμη των οπαδών της ομάδας. Π.χ. δώσε ένα τιζεράκι. Ένα τιζεράκι είναι σίγουρα ο Νίκλας Μπέντνερ, για παράδειγμα. Δεν έχετε βάλει, Ναι, φυσικά και δεν έχουμε βάλει. Okay. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ο Αμεόμπι, Σόλα Αμεόμπι της Newcastle, ο Τόνι Γεμπόα που έγραψα εγώ. Και σίγουρα ένα άλλο παράδειγμα είναι ο Στέλιος Γιαννακόπουλος, ο δικός μας, ο Έλληνας, ο μόνος Έλληνας που είναι σε αυτό το βιβλίο, σε αυτή τη λίστα, ο οποίος προλογίζει και το βιβλίο μας. Έχουμε την τιμή και τη χαρά να κάνει τον πρόλογο του βιβλίου. Οπότε καταλαβαίνεις ότι αυτοί οι ποδοσφαιριστές, είτε με ποδοσφαιρικά κριτήρια είτε με εξωαγωνιστικά, κατάφεραν να σαγηνεύσουν το κοινό της Premier League. Πιστεύω ένας από τους 20 είναι ο Μίτσου. Ένας από τους 20 δεν είναι ο Μίτσου. Είναι πολλά τα πρόσωπα βέβαια, γιατί μιλάμε για δεκαετίες 90, 2000, 2010 και μέχρι σήμερα. Είναι πολλά τα πρόσωπα του αγγλικού ποδοσφαίρου που μπορούν να χαρακτηριστούν cult. Στον τόμο Β' αυτά. Ναι, ακριβώς. Και είναι στα πλάνα μας να βγει και ένα δεύτερο βιβλίο που θα συμπεριληφθούν και άλλοι ήρωες. Όπως καταλάβατε, θα μιλήσουμε για αγγλικό ποδόσφαιρο σήμερα. Κοίταξε, δεν ξέρω αν το διατυμπανίζει ή όχι. Νομίζω και το μαλλί σου φαίνεται ότι είσαι Liverpool. Ναι, έχεις πέσει μέσα. Ενδεχομένως και να το ήξερες. Λέμε τώρα. Μπορεί και να το ξέρω. Αλλά έπεσες μέσα, είμαι οπαδός της Liverpool. Πώς ένιωσες μετά τη φυγή, εντάξει, φυγή είναι, του Κλοπ? Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή ήταν ένα σοκ, όμως κάνοντας σκέψεις πιο ώριμες αργότερα, κατάλαβα ότι μπορεί να είναι κάτι καλό για την ομάδα, δεδομένου ότι ίσως να είχε επέλθει ένας κορεσμός και η κούραση του προπονητή, όπως δήλωνε και ο ίδιος επανειλημμένα ότι νιώθει μια κούραση πλέον από την προπονητική, ίσως έβγαινε και στην ομάδα και φάνηκε και σε κάποια αποτελέσματα ή σε κάποιους αγώνες που η Liverpool φάνηκε να μένει από ψυχικές δυνάμεις κυρίως. Και ίσως χρειαζόταν μια ανανέωση, ένα σοκ η ομάδα και όσο και αν μας πόνεσε, γιατί ήταν μια φιγούρα που αγαπούσαμε ο Κλοπ, ίσως χρειαζόταν η ομάδα ένα νέο ξεκίνημα, ένα refresh, το οποίο ήρθε με την άφηξη του Σλότ. Αυτό θα σε ρωτήσω. Το βλέπεις τώρα με τον Σλότ? Εντάξει, το προδίδει νομίζω και κορυφή στη βαθμολογία. Ναι. Αλλά, okay. Ο Άρνε Σλότ ήταν ένας προπονητής που ήρθε στην Αγγλία για να προσθεθεί στη λίστα των προπονητών χωρίς μαλλιά. Έδωσε μια συνέχεια. Ελπίζω να μην βγει από τον Τεχάγκ όμως. Έδωσε μια συνέχεια, ναι, ο Τεχάγκ έφυγε από αυτή τη λίστα. Ήταν ένα ένιγμα γιατί είχε κάνει καλές παρουσίες στην Ολλανδία, όπως είχε κάνει και ο Τεχάγκ.
Και έτσι όλοι περιμέναμε να δούμε πώς θα γίνει αυτή η μετάβαση στο αγγλικό ποδόσφαιρο. Εγώ νομίζω ότι όταν ήρθε ο Ten Hag ήταν πιο grande όνομα με αυτά που είχε κάνει με την παρουσία του Άγιαξ, ας πούμε, παρά το ότι ήρθε ο Σλότ, ας πούμε. Σίγουρα, γιατί ήταν σε μια ομάδα σαν τον Άγιαξ που μετριόταν πιο πολύ στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο και λόγω του Champions League που είχε κάνει κάποιες πορείες καλές. Ενώ ο Σλότ, ας πούμε, ήταν πιο πολύ στα εγχώρια δυνατός παρά δεν είχε ακουστεί τόσο το όνομά του στην Ευρώπη. Ποια είναι η άποψή σου για slot ball? Slot ball έχει ξεπεράσει κάθε προσδοκία, δεν ξέρω. Εγώ τον περίμενα να δω τι θα παρουσιάσει, αλλά ο τύπος είναι ένα ρομπότ της προπονητικής. Έχει καταφέρει να συνδυάσει την επιθετικότητα που είχε η ομάδα με μια πιο συγκρατημένη προοπτική, δηλαδή κοιτάει και τα αμυντικά κομμάτια της ομάδας. Δεν επιτίθεται διαρκώς και ανώμαλα όπως το έκανε ίσως κάποιες φορές η ομάδα του Κλοπ, συνέχεια επίθεση. Προσέχει και το μεσοαμυντικό κομμάτι και έχει καταφέρει να κερδίσει όλους τους παίκτες. Προφανώς γιατί ο κάθε ποδοσφαιριστής ένιωθε ότι ήρθε ένας καινούριος προπονητής και πρέπει να δείξει πλέον τις ικανότητές του στον νέο προπονητή. Και νομίζω ανέδειξε κιόλας. Π.χ. με Gravenberg αναδείχθηκε λόγω slot περισσότερο. Σίγουρα. Ένα παράδειγμα είναι ο Gravenberg. Ένα παράδειγμα για μένα είναι ο Τσιμίκας, χαρακτηριστικό. Δεδομένου ότι του έχει δώσει πάρα πολύ χρόνο παραπάνω και σε σημαντικά παιχνίδια, Champions League. Βγήκε και man of the match με Brighton. Ενώ ο Κλοπ ίσως είχε μια σχέση λατρείας με τον Ρόμπερτσον, γιατί του είχε προσφέρει και εκείνος και είχε τον Τσιμίκα καθαρά ως δεύτερη επιλογή για κύπελα κτλ. Και έτσι είναι σαν να έχει κερδίσει έξτρα παίκτες χωρίς να έχει κάνει ιδιαίτερες μεταγραφές στο ήδη υπάρχον ρόστερ. Δεν ξέρω τι μεταγραφές έκανε λίγο. Έκανε μία μισή. Μία τον Κιέζα από την Ιταλία, ο οποίος δεν έχει παίξει ακόμα. Και μία για του χρόνου, τον Μαμπαρντασβίλη, σαν μία μεταγραφή για το μέλλον. Στη θέση του Άλισον. Σε μια θέση που δεν χρειάζονταν ενδεχομένως συνέχεια, αλλά οκ. Θα προτιμούσες δηλαδή να τη βγάλετε, πες ότι φεύγει ο Άλισον με Κέλεχερ. Τον εμπιστεύεσαι, σαν πρώτο, όχι τόσο. Αλλά σαν διάδα μπορεί να σταθεί μαζί με τον Άλισον. Έχει κάνει καλές εμφανίσεις. Μπορείτε να πάρετε το Σάντσεθ, αν θέλετε. Το Σάντσεθ, της Chelsea, είναι πολύ καλό. Δεν σε έχει αφήσει ικανοποιημένο. Είδες γκολ τώρα το 1-1 με την Arsenal. Κλειστή γωνία. Ναι, εντάξει, ήταν λίγο. Τρομερός. Τη τυχιώνει λίγο η θέση του τερματοφύλακα την Chelsea από τότε με τον Τσέχ, νομίζω. Κοίτα, νομίζω, θα κάνω τώρα μια παρένθεση, ότι άμα δεν σου βγαίνει ο Σάντσες, πρώτον μπορεί να φέρει τον Πέτροβιτς να τον ανακλείσεις και μπορεί να βάζεις κάθε εβδομάδα και ένα διαφορετικό. 6, 7, 8 επιλογές. Ισχύει, εντάξει. Κάποιος θα σου βγει. Έχει επενδύσει στην ποσότητα η Chelsea περισσότερο παρά στην ποιότητα. Ισχύει. Και νομίζω το μεγάλο σφάλμα στη θέση του τερματοφύλακα ήταν τα 80 εκατομμύρια στον Κέπα. Δηλαδή ήταν ένα. Νομίζω μετά τον Κουρτουά, όχι με τον Τσέχ. Μετά τον Κουρτουά. Σωστά, θα συμφωνήσω σε αυτό. Τον είχα ξεχάσει. Τον είχα συνδυάσει με τη Ρεάλ. Άρα συμφωνείς και με τη χρυσή μπάλα, ότι την πήρε ο Ρόντρι. Η χρυσή μπάλα είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Μπορεί να γίνει ένα podcast μόνο με αυτό, Ναι. Και τα κριτήρια της χρυσής μπάλας δεν είναι πάντα σύμφωνα με τα κριτήρια που έχουμε ο καθένας στο μυαλό μας, το πώς πρέπει να αποδοθεί η χρυσή μπάλα. Επειδή παίζουν και οι εθνικές ρόλο και επειδή πήρε το Euro η Ισπανία κτλ., καταλαβαίνω πώς δίνεται η χρυσή μπάλα στο Ρόντρι. Όπως θα καταλάβαινα και αν δινόταν στο Βινίσιους αντίστοιχα. Δηλαδή δεν είμαι σε αυτό πολύ οπαδός κάποιου από τους δύο. Κατάλαβα. Πάντως, σε αυτό που είπες, εγώ θεωρώ λάθος μεγάλο του Γκουαρδιόλα ότι δεν ενισχύθηκε στη θέση του Χάλαντ. Δηλαδή έφυγε ο Άλβαρες και δεν αντικατέστησε κάποιον για να υπάρχει μια δεύτερη επιλογή. Ναι. Δηλαδή, εντάξει. Φόντεν, αλλά ένα καθαρό αιμο striker, ας πούμε, τύπου Χάλαντ. Ένα κλικ πιο κάτω, ρε παιδί μου. Αλλά να πάρει ανάσες. Ναι, εντάξει. Ο Χάλαντ είναι ένα ρομπότ, βάζει γκολ με οποιοδήποτε τρόπο. Όμως με την πάροδο του χρόνου οι ομάδες έχουν μάθει κάπως να το καταπολεμούν, να του παίζουν άμυνα. Οπότε, όντως, όταν χρειάζεται ένα plan B, πλέον που έφυγε και ο Άλβαρες, που έδινε μια ενέργεια παραπάνω πέρσι. Έχει χάσει αυτό το στοιχείο του δεύτερου επιθετικού που μπορεί να κάνει τη ζημιά. Όντως, αυτό είναι μια αλήθεια. Δεν ενισχύθηκε όσο θα μπορούσε στην επίθεση. Τώρα έχουμε Liverpool, City, Arsenal. Πιστεύεις εσύ, κατά τη γνώμη σου, ποιοι άλλοι απαρτίζουν τους Big Six? Γιατί ρε παιδί μου, π.χ. βάζεις πλέον την Chelsea μέσα ή μετά τις 2 μέτρες χρονιές βγαίνει? Η West Ham μπορεί να μπει που πήρε ευρωπαϊκό και βγήκε Ευρώπη τις προάλλες ή τώρα πάλι με Λοπετέγκη? Σίγουρα αυτή είναι μια κουβέντα όπως είναι, United μέσα. όπως είναι και τα ελληνικά δεδομένα.
ποιους θεωρούμε Big Four κτλ. Ναι. Θεωρώ ότι η Big Six, για να μπει μάλλον στους Big Six, θέλει διαπιστευτήρια ετών, δηλαδή πρέπει να κάνεις σε βάθος χρόνου πράγματα. Για μένα η Big Six είναι γνωστή. Είναι η Liverpool, η United, η City, η Chelsea, η Arsenal και η Tottenham για μένα. Παρόλο που πολλοί λένε δεν έχει πάρει τίποτα ποτέ, είναι διαχρονικά στις κορυφαίες, ας πούμε, ομάδες του αγγλικού ποδοσφαίρου και σε ψηλές πτήσεις. Τι θεωρώ, ναι. Τώρα που είπες Tottenham, πιστεύεις θα βγει η Ευρώπη φέτος? Πιστεύω ότι Με τον ανταγωνισμό. για να μην πω ποτέ, Ναι. θα δυσκολευτεί πάρα πολύ να κατακτήσει κάποιο τίτλο κάποτε. Δηλαδή, όντως είναι στο DNA της ομάδας. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι με τον Ποστέκογλου παίζει ένα πιο ελκυστικό ποδόσφαιρο, πιο επιθετικό και μου αρέσει πιο πολύ από τη Manchester United, ας πούμε. Σ' αρέσει πιο πολύ? Ναι. Αλήθεια. Όπως μου αρέσει και η Chelsea πολύ. Έχει ανέβει πάρα Μαρέσκα. πολύ. Ναι, με το Μαρέσκα στον πάγκο. Άρα πιστεύεις ότι είναι πυροτέχνημα η Chelsea ή ο Μαρέσκα ήρθε για να μείνει και να χτίσει? Νομίζω ότι αν του δώσουν κι άλλο χρόνο και τον αφήσουν να κάνει το σύνολο όπως το θέλει, θα γίνει μόνο καλύτερη η Chelsea. Ναι. Δηλαδή δεν βλέπω να γίνει τη χειρότερη. Ναι. Και για μένα έχει και πάρα πολύ υλικό στον πάγκο που στις άλλες ομάδες θα παίζαν σίγουρα βασικοί. Ας πούμε ο Νικολκού, ο Φέλιξ. Είναι παίκτες που θα παίζαν σε οποιαδήποτε ομάδα της Premier League σαν βασική. Και η Chelsea τους έχει για να παίζει με την Νόα και να βάζουν 8 γκολ. Μπράβο, πραγματικά. Σε πάω τώρα λίγο πίσω. Επειδή μιλήσαμε πολύ για την Chelsea, εσύ, ας πούμε, πώς αποφάσισες ότι η ομάδα που θα υποστηρίζω είναι η Liverpool? Κοίτα, εγώ επειδή είμαι γεννηθής το 99. Θα πρέπει να είσαι United, πιστεύω. Τα πρώτα. Όχι. Ναι, έκανε το 99 κτλ. Αλλά εγώ τότε ήμουν παιδάκι. Οι πρώτες εικόνες που έχω από ποδόσφαιρο γενικότερα είναι ο Τζέραρτ να σηκώνει με την ανατροπή το τρόπαιο στην Κωνσταντινούπολη και μετά ο τελικός στην Αθήνα που τον έχασε η Liverpool. Αλλά είδα πάλι τη Liverpool να παίζει τελικό Champions League και είδα μια ομάδα τότε του Μπενίτεθ να είναι επιθετική, να μην παίζει το αγγλικό στυλ ποδοσφαίρου, να παίζει πιο αλέγκρο στυλ, πιο επιθετικό γενές και πιο θεαματικό. Κάτι που οι Άγγλοι δεν το συνήθισαν τόσο, ήταν πιο σκληροτράχυλοι και εμένα αυτό με εγωίτευσε πιο πολύ στη Liverpool. Συν τον Τζέραρτ που για μένα ήταν η φιγούρα η ποδοσφαιρική που είχα πάντα σαν πρότυπο. Okay. Κάπως έτσι πήγα προς τη Liverpool. Εγώ ήμουν επί Λάμπαρτ, εντάξει, προφανώς καταλάβω ότι είναι Chelsea. Ναι. Εντάξει, εγώ άρχισα να γίνω. Με την έννοια ότι ήμουν 13, 12-13 τέλος πάντων, και βλέπω ημιτελικό Barcelona Chelsea στο Camp Nou. Τόρες, φεύγει στην αντεπίθεση, τις περνάει, σκοράρει και είμαι σε φάση δεν έχω ιδέα ποια είναι αυτή η ομάδα. Τον ήξερα μόνο τον Τζέχ επειδή φορούσε ναι, την κάσκα. Και βλέπω τον γκολ που βάζει ο Τόρες και περνάει τελικό και είμαι σε φάση. Αχά, αυτή δεν υποστηρίζει. Ωραία, ναι. Και έτσι ξεκίνησε. Και Ντρογκμπά μπροστά. Ναι, Ντρογκμπά. Πέναλτι. Εντάξει, χάρη σε αυτό να πήραμε και το πρώτο τσουλού. Και πάντα το τρίλημα Τζέραρντ Λάμπαρτ ή Σκόλς. Είναι πάντα αυτό που βασανίζει. Εγώ θα βάλω τον Τζέραρντ σαν πιο ολοκληρωμένο. Μετά θα βάζα τον Λάμπαρτ και στο τέλος θα άφηνα τον Σκόλς. Ξέρω ότι πολλοί θα με κράξουν για αυτή την επιλογή. Συγγνώμη από τους φίλους μας Manchester United, αλλά νομίζω οι άλλοι δύο ήταν πιο ολοκληρωμένοι μέση από τον Σκόλς. Τώρα που είμαι για τον Σκόλς και για United, Αμορίμ ως προπονητής. Ποια η άποψη, άμα θα έπρεπε να πάρεις θέση, ρε παιδί μου, ας πούμε. Εντάξει, για αυτούς το ότι έφυγε ο Ten Hag ήταν μεγάλη υπόθεση. Δηλαδή, και μόνο που έφυγε. Ναι, τώρα, το ποιος θα έρθει. Ο Αμορίμ για μένα ήταν από τις καλύτερες επιλογές αυτή τη στιγμή από την ευρωπαϊκή αγορά. Δεν είναι μόνο ότι πήρε πρωτάθλημα με τη Sporting, είναι ο τρόπος που παίζει με τη Sporting και έχει μετατρέψει την ομάδα σε μια υπερδύναμη εκεί. Τρώει δύσκολα γκολ, δεν χάνει με τίποτα. Οπότε είχε όλα τα διαπιστευτήρια για να γίνει προπονητής της Manchester United, αλλά ο πάγκος της Manchester United είναι ηλεκτρική καρέκλα. Όποιος έχει πάει μετά του Ferguson, ό,τι και να είχε στο βιογραφικό του δεν κατάφερε να μείνει. Νομίζω το πιο κοντά ήταν σε επιτυχία ήταν ο Μουρίνιο. Λόγω τίτλων. Ναι. Και πάλι... έφτασε και τη δεύτερη θέση, νομίζω που ήταν το top. Ο Μουρίνιο όμως έχει αυτό το χάρισμα ότι μπορεί να παίρνει τίτλους, αλλά δεν μπορεί σε βάθος χρόνου να αναπτύξει μια ομάδα. Και ναι. Ξέρετε, εγώ το λέγα με την άποψη, ρε φίλε, ότι έχεις Φανίστρελο από πίσω. Που έτσι κι αλλιώς ήταν κανονικός προπονητής στην Ολλανδία και ήρθε για να γίνει βοηθός του Ten Hag. Κατά πόσο καλή επιλογή ήταν αυτή, τέλος πάντων. Αλλά εννοώ ότι φεύγει ο Ten Hag και έχεις το Φανίστρελο από πίσω, μπορείς να δώσει πιστεύω μια ευκαιρία από τη στιγμή που έχει αποδείξει στο Ολλανδικό πρωτάθλημα, αλλά όπως και να έχει σε ομάδα Α κατηγορίας. Σίγουρα ο Φανίστρελο θα μπορούσε να μείνει. Και τα αποτελέσματα του δεν ήταν κάκιστα. Δηλαδή, okay. Βέβαια αυτό το. Σε ένα μάτς έκανε ότι
σε ένα μάτς Ναι, με τη πήρε- Leicester ήταν καλύτερος από ότι η United. Ισχύει αυτό. Απλά Με δεν ξέρω τεσσάρι. αν αυτό οφείλεται στο ότι ήταν φανής Ελρόι ή ότι η αλλαγή προπονητή έδωσε ένα boost στους ισχύει. παίκτες επιπλέον. Ναι, θα μπορούσε να στηριχτεί. Βέβαια, σε όλες αυτές τις ομάδες τύπου United πρέπει να καθοριστούν για μένα εξ αρχής οι ρόλοι που έχουν οι προπονητές σε σχέση και με τους manager που φέρνουν τους παίκτες. Γιατί πολλοί προπονητές έρχονται και μένουν εγκλωβισμένοι σε επιλογές κακών ποδοσφαιριστών τύπου Άντωνη, Okay. οι οποίοι ακριβοπληρώνονται και Κακός ποδοσφαιριστής και, τώρα. Εντάξει, και μωρέ. οι προπονητές είναι αναγκασμένοι να τους χρησιμοποιούν γιατί αυτούς έχει πληρώσει η ομάδα και εγκλωβίζονται σε αυτές τις επιλογές. Οπότε πρέπει να υπάρχει μια συνεργασία γενικότερα καλή με τη διοίκηση και με αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις αυτά. Οκ, κατανοητό. Πιστεύεις ότι Αμορίμ μπορεί να ξεκλειδώσει Ζήρξε ή Χόλουν και να δούμε κάτι, δεν ξέρω, ένα νέο Γιόκερες? Για μένα με ελκύει και μόνο που είναι ένας νέος προπονητής και περιμένεις να δεις κάτι καινούριο από αυτόν. Για παράδειγμα, αν έφερε ένα προπονητή, το Μουρίνιο, δεν θα σε ενθουσιάζει τόσο γιατί ξέρεις τι θα δεις. Το Μουρίνιο ισχύει. το έχεις δει και δεν σου δίνει μια ελπίδα. Ενώ προπονητές τύπου Αμορίμ σου δίνουν μια ελπίδα ότι μπορεί να. Δεν ξέρεις ποιο είναι το ταβάνι τους. Και για μένα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και δουλεύει με νέους ποδοσφαιριστές ο Αμορίμ. Οπότε ναι, σίγουρα μπορεί να εξελίξει τους νέους. Ποιος θα πάρει φέτος πρωτάθλημα? Φέτος το πρωτάθλημα το πάρει η Liverpool. Τελείως αντικειμενικά. Ναι. Το έλεγα από την αρχή σε συζητήσεις που κάναμε και μέσα στην εταιρεία αλλά και έξω στο site. Και μου λέγανε είσαι τρελός, έφυγε ο Κλοπ. Πώς θα πάει τόσο καλά η Liverpool, άλλαξε προπονητή. Η City είναι υπερδύναμη, η Arsenal όλο ανωδική. Και έλεγα παιδιά, ο Slot είναι σοβαρός προπονητής. Το roster είναι το roster που έχει ίδιο η Liverpool όλα αυτά τα χρόνια. Αν μείνουν υγιείς και δεν τραυματιστούν όπως κάποιες χρονιές που έγινε, πιστεύω πολύ στη Liverpool ότι θα είναι σίγουρα διεκδικήτρια. Εφόσον χάμε βαθμούς οι υπόλοιποι χωρίς λόγο, ευχαριστούμε παιδιά. Να είστε καλά. Καλό δεχόμενο. Θα πούμε. Λοιπόν, πάμε σε κάποια διλήμματα. Θα σε κάνω κάποιες ερωτήσεις, κάποια διλήμματα και θέλω την άποψή σου. Ωραία. Πάμε, ναι. Πρώτον, είναι το Σάλιμπα Γκάμπριελ το καλύτερο αμυντικό δίδυμο αυτή τη στιγμή των τελευταίων 2-3 χρόνων στην Αγγλία? Αυτό είναι όντως δίλημμα. Αυτό είναι όντως δίλημμα. Θα πω είναι στα δύο καλύτερα γιατί έχω στο μυαλό μου και το Φαντάι Κονατέ που είναι θηρία και γρήγορη και οι δύο. Όταν ο Κονατέ είναι υγιής. Αλλά ναι, ακριβώς, όταν ο Κονατέ είναι υγιής. Απλά δεν θέλω να δικήσω και το Γκάμπριελ Σαλίμπα γιατί είναι και αυτοί και οι δύο πολύ καλοί σε όλα και επιθετικά και αμυντικά. Οπότε πρέπει να πω ναι ή όχι. Θα πω όχι ρε παιδιά, Liverpool είμαι. Okay. Λοιπόν, φέτος μόνο. Εντάξει, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Έχουν περάσει 11 αγωνιστικές με βάση αυτά τα 11 αποτελέσματα τέλος πάντων. Ράις ή Καϊσέντο? Τώρα, προς το παρόν. 100% Ράις. Μ' αρέσει Rice, πάρα πολύ ο Ράις. Δεν ξέρω, είναι ένα στυλ ποδοσφαιριστή που μου αρέσει πολύ ο Ράις. Okay. Τρελαίνομαι για Ράις, αλλά δεν ξέρω. Φέτος, επειδή ο Καϊσέντο. Επειδή είναι Chelsea, αλλά τέλος πάντων θα το καλύψω και θα πω επειδή ο Καϊσέντο φέτος έχει κάνει το άλμα που δεν περίμεναν πέρσι. Είναι σίγουρα βελτιωμένος από ό,τι ήταν. Αλλά δεν φτάνει, πιστεύεις, ακόμα. Ίσως επειδή έχω πολύ συμπάθεια στο Ράις, μπορεί να φταίει αυτό. Ισχύει. Δεν είναι ακριβώς δίλημμα. Είναι δίλημμα αυτό. Λοιπόν, Λοπετέγκη, Γκλάσνερ, Ποστέκογλου. Ποιος φεύγει πρώτος? Βάζω και το Ποστέκογλου μέσα, ναι. Δύσκολη ερώτηση. Θα έλεγα... Γιατί, βάζω το Ποστέκογλου μέσα γιατί είναι στην Τότεναμ, οπότε περιμένουν περισσότερο, ρε παιδί μου. Ναι, δεν είναι η πρώτη του χρονιά. Αυτό το βάζω μέσα. Ναι, σίγουρα. Και είναι και ο πάγκος της Τότεναμ και αυτός λίγο περίεργος, δεν είναι εύκολος. Νομίζω, ναι. Εγώ θα έλεγα Λοπετέγκη σε αυτήν την ερώτηση. Λοπετέγκη. Γιατί ο Ποστέκογλου παίζει πιο ενθουσιώδης ποδόσφαιρο και αυτό κερδίζει λίγους πόντους, κερδίζει λίγο χρόνο με αυτό, γιατί αρέσει στο κοινό. Okay. Λοπετέγκη, απ' την άλλη. Ο Λοπετέγκη και αυτός παίζει θεαματικά, αλλά νομίζω ότι όταν το παίρνει κάτω βόλτα το Λοπετέγκη δυσκολεύεται να διαχειριστεί καταστάσεις. Εντάξει, νομίζω ότι το μόνο καλό, το μόνο θετικό αποτέλεσμα που έκανε ο Λοπετέγκη φέτος ήταν η United. Νομίζω. Ναι, και εγώ αυτό δεν ξέρω. Δεν μου έρχεται να για κάτι άλλο. Και δεν με ενθουσιάζει τόσο σαν προπονητής γενικότερα. Από τότε που ήταν στη Real, έλεγα. Ναι. Και έκανε και την ποινιά και ήταν και στην εθνική Ισπανία. Ήταν ταυτόχρονα σε πάγκο εθνική Ισπανία και Real. Και ποια πιστεύεις μέχρι στιγμής είναι η έκπληξη της σεζόν? Η έκπληξη της σεζόν είναι Nottingham Forest. 100%. Ο Μαρινάκης εκεί πέρα έχει δώσει λεφτά, έχει κάνει επένδυση. Είναι μέσα στην πεντάδα νομίζω αυτή τη στιγμή. Και και εγώ, ναι. κάνει υψηλές πτήσεις.
Και παίζει και ωραίο ποδόσφαιρο μάλιστα. Και κερδίζει και δύσκολους αντιπάλους. Η μόνη ομάδα που κέρδισε τη Liverpool μέσα στο Anfield. Ναι, για μένα είναι η έκπληξη σεζόν μέχρι τώρα. Βέβαια, εντάξει, αυτές οι ομάδες κάθε χρόνο στην Αγγλία βλέπεις κάποιες ομάδες να ανεβαίνουν πολύ στην αρχή και μετά να ξεφουσκώνουν. Διαχρονικά τα τελευταία χρόνια η έκπληξη είναι η Aston Villa για μένα. Γιατί έχει μια παρουσία σταθερή και στην Ευρώπη και στην Αγγλία που είναι ανωδική. Αλλά ναι, φέτος η Nottingham Forest. Ο Τζέραντ τους έφτιαξε. Την Aston Villa. Ο Τζέραντ έβαλε τις βάσεις και βρήκε μια έτοιμη ομάδα μετά και την ανέβασαν. Ναι. Όχι, εντάξει, πλάκα. Πέρα από αυτό, η κύρια σχολεία σου αυτή τη στιγμή είναι να είσαι trader, σωστά. Αυτός είναι ο τίτλος. Ναι. Junior trader προς το παρόν, γιατί είναι σε αρχικό επίπεδο, αλλά το τμήμα λέγεται τμήμα trading. Ωραία. Είσαι στην Novibet. Ποια είναι τα καθήκοντά σου εκεί, δηλαδή βάλε μας μέσα μια μέρα στη ζωή ενός trader. Εντάξει, ακούγεται, η αλήθεια είναι πολύ επιστημονικό και πολύ διάστατο το trading. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολυδιάστατο, θέλει το multitasking. Είναι όμως σαν να είσαι ένας έμπορος απλά αποδόσεων στοιχήματος. Δηλαδή όπως άλλος μπορεί να πουλάει κάτι άλλο, εσύ πουλάς αποδόσεις στοιχήματος και είναι μια πολύ σύνθετη διαδικασία, δεν τις βγάζεις από το μυαλό σου προφανώς, υπάρχει από πίσω πολλή έρευνα και δουλειά. Μια καθημερινή μέρα πας, ανοίγεις τον υπολογιστή σου, 4 οθόνες μπροστά σου, πολλά εργαλεία, πολλά monitor και πολλοί αριθμοί. Και εσύ καλείσαι να είσαι ενήμερος με το τι γίνεται στην αγορά γύρω από τις αποδόσεις και από τις υπόλοιπες εταιρείες και κυρίως τις μεγάλες εταιρείες του χώρου και να διαχειριστείς αλγορίθμους και αποδόσεις που έρχονται από παρόχους, να τους φέρεις εκεί που είναι οι σωστές τιμές, αυτές που καθορίζει δηλαδή η αγορά. Όπως σε όλες τις αγορές αναζητάτε η σωστή τιμή και να διαχειριστείς μεγάλα ποσά που ενδεχομένως να επηρεάζουν αυτές τις τιμές και να τις κουνάνε. Άρα, στην ερώτηση πώς βγαίνουν οι στοιχηματικές αποδόσεις, ορίζω... Οι στοιχηματικές αποδόσεις βγαίνουν κυρίως από αλγορίθμους και από τις μεγάλες εταιρείες οι οποίες έχουν παρόχους και καθορίζουν ποιες είναι οι αρχικές τιμές που θα γίνει το price up και από εκεί και πέρα οι υπόλοιπες εταιρείες ουσιαστικά ερχόμαστε κάπως πάνω τους για να μην έχουμε μεγάλες διαφορές. Σε γενικές γραμμές είναι κάπως έτσι και στα περισσότερα πρωταθλήματα. Βέβαια υπάρχουν και πρωταθλήματα όπως η Ελλάδα για παράδειγμα ή όπως το πρωτάθλημα της Βραζιλίας, στο οποίο οι τιμές μας είναι πιο manual, συνδυάζεται μια κατάσταση manual και auto και εκεί μπορούμε να είμαστε πιο παρεμβατικοί σαν traders και να κρίνουμε εμείς από τις πληροφορίες που έχουμε στο πρωτάθλημα που ασχολούμαστε και να κρίνουμε ότι πρέπει να είναι κάπως διαφορετικές εκεί οι αποδόσεις μας, χωρίς βέβαια, βλέποντας πάντα πώς κινείται η αγορά, χωρίς να έχουμε τεράστιες διαφορές, ώστε να μην μπορούν οι παίκτες να εκμεταλλεύονται τις τεράστιες διαφορές που προκύπτουν και να μας κάνουν arbitrage και να είμαστε πάντα καλυμμένοι και σε αυτό το κομμάτι. Στα πιο μεγάλα πρωταθλήματα όπως η Premier League ή το Champions League, φυσικά καταλαβαίνεις ότι δεν μπορούμε να έχουμε τεράστιες διαφορές, ούτε κάθε trader να πει ότι εμένα η άποψή μου είναι αυτή και την ακολουθώ, γιατί εκεί τα λεφτά είναι πολύ μεγαλύτερα και φυσικά ο τζίρος κάθε αγοράς διαμορφώνει και παγκοσμίως την τιμή. Αυτό που είπες για την Ελλάδα το καταλαβαίνω. Η Βραζιλία, ας πούμε, γιατί στην Βραζιλία να είναι πιο manual. Ναι, αυτό έπρεπε να το εξηγήσω καλύτερα. Γιατί, ας πούμε, σαν Novibet έχουμε κάνει ένα expansion σε κάποιες χώρες. Στην Ευρώπη είναι η Ελλάδα, η Κύπρος και η Ιρλανδία οι χώρες που έχουμε επίσημα άδεια. Και στη Λατινική Αμερική είναι η Βραζιλία, η Χιλή, το Εκουαδόρ, το Μεξικό. Οπότε προσπαθούμε να είμαστε πιο ενημερωμένοι στα πρωταθλήματα εκείνων των χωρών και να είμαστε πιο γρήγοροι στις αποδόσεις μας και πιο manual. Εντάξει, από τη δική μας πλευρά, από την πλευρά της στοιχηματικής, θέλουμε να προσφέρουμε στον παίκτη fair αποδόσεις, να είναι δίκαιες για αυτόν και ελκυστικές ταυτόχρονα. Δηλαδή η δουλειά μας πρέπει να βρούμε την κατάλληλη ισορροπία
ώστε η απόδοσή μας να μην είναι λάθος σε σχέση με την αγορά, αλλά να είναι και ελκυστική στον παίκτη, ώστε να επιλέξει να παίξει σε εμάς και όχι σε κάποια άλλη εταιρεία. Βέβαια, αυτό γίνεται μέσα από διαρκή παρακολούθηση των τιμών ημερησίως και από διαρκή παρακολούθηση των τζίρων και το πού παίρνουμε λεφτά και τη διαρκή παρακολούθηση του ρίσκου μας για να καταλάβουμε προς τα πού τίνει η αγορά, πού τείνουν να πέφτουν τα λεφτά και πού πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί και λιγότερο προσεκτικοί. Σίγουρα όταν μιλάμε για πρωταθλήματα τύπου Μαλαισίας και Κίνας 2 κτλ., τα όρια που έχουμε και το ρίσκο μας είναι πολύ πιο προσεκτικό και τα λεφτά που παίρνουμε είναι μεγαλύτερο καμπανάκι για εμάς, ώστε να προσέχουμε περισσότερο τις αποδόσεις μας και τα πακέτα μας και τις γκανιώτες μας. Ενώ, για παράδειγμα, αγώνες όπως το Champions League ή το αγγλικό ποδόσφαιρο, το αγγλικό πρωτάθλημα, τα όρια μας είναι πολύ πιο ελαστικά και κατανοούμε γιατί μπορεί να μαζεύει μια αγορά περισσότερα χρήματα, γιατί η Liverpool, για παράδειγμα, είναι σε τρελή φόρμα και ο κόσμος μπορεί να επιλέγει συνεχώς να παίζει τη Liverpool. Οπότε, ναι, αυτό είναι το ένα κομμάτι της δουλειάς μας και φυσικά ο trader έχει και ένα άλλο δύσκολο κομμάτι, είναι όσον αφορά τον trader και τον τζόγο. Πολλοί θα αναρωτιούνται, καλά, εσείς που τα βλέπετε πρώτοι ή βλέπετε λάθη κτλ. Δεν μπορείτε να βγάλετε λεφτά από αυτό, δεν ξέρετε στημένα, ξέρω εγώ να μας δώσετε. Η αλήθεια είναι ότι. Ξέρουμε, αλλά δεν τα λέμε. Ξέρουμε, αλλά δεν τα λέμε. Η αλήθεια είναι ότι ο trader για να είναι πρώτα απ' όλα συναισθηματικά ουδέτερος, πρέπει να αποφεύγει να τζογάρει την ώρα που δουλεύει. Ναι, γιατί αυτό μπορεί να σε κρατήσει στάσιμο, να μένεις σε αυτό και να αφιερώνεις πολύ χρόνο στο να βλέπεις κάποια λάθη ή κάποιες διαφορετικές αποδόσεις, για να μην πω λάθη, σε άλλες εταιρείες και να αφιερώνεσαι σε αυτό περισσότερο από ό,τι αφιερώνεις στη δουλειά σου. Και αυτό είναι μια παγίδα που μπορεί να πέσει ο trader. Και είναι από τα πρώτα πράγματα που μας επισημαίνουν οι manager σε αυτή τη δουλειά όταν ξεκινάμε. Όσον αφορά το κομμάτι του trading, για να μην νομίζει κάποιος ότι είναι κάποια εφαρμοσμένα μαθηματικά ή κάτι πολύ εξελιγμένο, αρκούν βασικές γνώσεις μαθηματικών για να μπορείς να κάνεις τη δουλειά. Για παράδειγμα, εγώ δεν έχω τελειώσει κάποια θετική σχολή. Έχω τελειώσει δημοσιογραφία και μέσα επικοινωνίας, οπότε ήμουν θεωρητικός. Αρνητική σχολή. Αρνητική σχολή. Και οι γνώσεις μου στα μαθηματικά ήταν βασικές, αρκεί να κατανοείς τα μαθηματικά που βλέπεις εκεί και να μπορείς να μπεις γρήγορα στη λογική που χρησιμοποιείς τον αλγόριθμο εκεί πέρα και να μπεις γρήγορα σε αυτή τη λογική και να μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Από εκεί και πέρα θέλει πολύ multitasking, θέλει πολύ κρίση και σίγουρα, εντάξει, τα μαθηματικά είπαμε σε ένα επίπεδο πολύ βασικό. Την ώρα που είναι, ας πούμε, στο live στοίχημα, εκεί είναι πιο πολύ manual ή πιο πολύ αλγόριθμος? Η αλήθεια είναι ότι αυτά που σου ανέφερα είναι πιο πολύ για το pre-live, γιατί εκεί δουλεύω εγώ. Το φαντάστηκα, ναι, γι' αυτό το θέλω. Όσον αφορά το κομμάτι του live, φυσικά εκεί τα όρια είναι μεγαλύτερα και ο τζίρος είναι πολύ μεγαλύτερο στο live, γιατί ο Έλληνας παίκτης είναι κυρίως από τους παίκτες που επιλέγουν να παίξουν βραχυπρόθεσμα, δηλαδή θέλουν κέρδος πιο σύντομο. Ενώ για παράδειγμα ο Άγγλος παίκτης ή κάποιες άλλες χώρες παίζουν πιο μακροχρόνια στοιχήματα. Και επειδή τα λεφτά που μαζεύουν είναι πολύ περισσότερα, συνήθως τείνουν να ακολουθούν την αγορά, ώστε να μην έχουν μεγάλο ρίσκο και μεγάλες αποκλίσεις στις τιμές, γιατί μπορεί όταν έχεις μεγάλες αποκλίσεις, δεν θέλει και η εταιρεία να έχουμε μεγάλες αποκλίσεις, γιατί έτσι μπορεί να έχεις μεγάλες νίκες και μεγάλες ήττες σαν trader και αυτό δεν είναι καλό και πάλι στο συναισθηματικό κομμάτι, γιατί μπορεί να θεωρήσει ο trader από τη μία ότι είμαι άτρωτος, γιατί βγάζει πολλά λεφτά η εταιρεία με αυτά που εγώ επιλέγω να κάνω, αλλά από την άλλη στη χασούρα μπορεί να νομίζει ότι είναι πολύ κακός. Θες ένα balance άρα. Θέλει η εταιρεία βασικά, ο trader να είναι ουδέτερος, να κάνει τη δουλειά του σωστά, ώστε να μην είναι πάνω του η ευθύνη για το όλο αποτέλεσμα. Οπότε είτε θετικά, είτε και θα αφήσει την κανιώτα να κάνει τη δουλειά της. Ναι, αυτό. Οπότε κυρίως κοιτάμε τις μεγάλες αγορές, όπως την Bet365, είναι μια εταιρεία κολοσσός που καθορίζει τις τιμές της αγοράς, η αλήθεια είναι αυτή. Και γενικότερα κοιτάμε μεγάλες εταιρείες και πώς διαμορφώνεται η αγορά και στο live γίνεται περισσότερο αυτό. Τι είναι το arbitrage που είπες πριν? Όσον αφορά το arbitrage που προανέφερα, είναι ένας τρόπος παιχνιδιού που επιλέγουν κάποιοι παίκτες, οι οποίοι μπορεί να είναι και επαγγελματίες σε αυτό το κομμάτι.
Πολύ απλά, επειδή πλέον είναι παγκοσμιοποιημένο το στοίχημα, μπορούν να βλέπουν αποδόσεις από εταιρείες από όλο τον κόσμο και να βλέπουν τις διαφορές σε σχέση με μια άλλη εταιρεία και να παίζουν την ψηλή τιμή στη μία εταιρεία και την ψηλή τιμή που είναι η αντίθετη στην άλλη εταιρεία. Άρα πρακτικά κάπως να βγω κερδισμένος όπως και να έχει. Και βγαίνουν κερδισμένοι πριν καν γίνει το event, ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Και αυτό είναι δύσκολο, ας πούμε, για παράδειγμα και για μια εταιρεία να το αντιληφθεί, δεδομένου ότι στη μια εταιρεία παίζει κάτι και σε μια άλλη εταιρεία παίζει κάτι άλλο. Βέβαια, αυτό οι εταιρείες έχουν κάποιους τρόπους να το αντιληφθούν, αλλά κάποιοι παίκτες, ειδικά παλιότερα που ήταν πιο δύσκολο να γίνει monitored αυτό, κάποιοι παίκτες ήταν επαγγελματίες αυτό και βγάζαν λεφτά μέσω του arbitrage. Δεν ξέρω αν γνωρίζεις, αλλά πώς μπορείς να το ανιχνεύσεις αυτό το πράγμα? Εφόσον λες ότι ανιχνεύεται. Υπάρχει ειδικό τμήμα αναλυτών και risk monitor στην εταιρεία. Είναι της εταιρείας ή είναι εξωτερικοί παράγοντες? Είναι της εταιρείας, οι οποίοι είναι αφιερωμένοι στο να ανιχνεύουν τους παίκτες, τον τρόπο που παίζουν και τον τρόπο που βάζουν χρήματα και να γνωρίζουν ανά πάσα στιγμή ο κάθε παίκτης πώς κινείται. Αυτό γίνεται και για λόγους marketing βέβαια, για να μπορούν να δίνουν και αντίστοιχες προσφορές σε ένα παίκτη που παίζει πολύ στον Παναθηναϊκό επειδή είναι ομάδα του, να μπορούν να του δίνουν και κάποια free bets. Αλλά αντίστοιχα γίνεται και για λόγους risk monitor, για να αντιλαμβάνεται η εταιρεία πότε κάτι είναι επικίνδυνο, πότε κάποιος παίζει με arbitrage ή παίζει περίεργα παιχνίδια που ενδεχομένως μπορεί να έχει κάποια πληροφορία. Οπότε, ναι, υπάρχουν ειδικά τμήματα που ασχολούνται με αυτό το κομμάτι για να είναι προφυλαγμένη η εταιρεία. Και σε εκείνη την περίπτωση, ας πούμε, που ανιχνευτεί ο παίκτης τρώει ban και τέλος, ή μπορεί να έχει ποινικές διώξεις, ή δεν πάει μέχρι εκεί? Η εταιρεία προσπαθεί να αφήνει όσο το δυνατόν περισσότερο fair παιχνίδι. Εντάξει, προφανώς παίρνει τα μέτρα της όταν δει unfair παίξιμο και να προφυλάξει τα όρια της και τα όρια που θα δέχεται στοιχηματισμό από κάποιους παίκτες, αλλά αυτό είναι το μόνο που μπορεί να κάνει η εταιρεία από την πλευρά της όσον αφορά το παιχνίδι. Ναι, το arbitrage είναι κάτι που δεν θα σταματήσει να υπάρχει, γιατί όσο υπάρχουν τιμές και διαφορετικές εταιρείες, δεν μπορείς να τα ελέγξεις. Απλά ένας τρόπος προφύλαξης που έχουν επιλέξει οι εταιρείες είναι να βγαίνουν οι τιμές τους να είναι αρκετά κοντά γενικά. Να ακολουθούν την παγκόσμια αγορά, να μην κάνουν τρέλες, γιατί εν τέλει ξέρουν ότι σε βάθος χρόνου μπορεί να έχουν ζημιά από το arbitrage. Ποια είναι η πιο τρελή διαφορά τιμών που έχεις δει εσύ σαν trader μεταξύ της δικιάς σου και μιας άλλης εταιρείας? Καταρχάς, αν δεν μιλάμε για λάθος, δηλαδή από ανθρώπινο λάθος χειροκίνητο, που αυτό είναι κάτι άλλο. Αν μιλάμε για επίτηδες αποδόσεις. Μπορεί να διορθωθεί. Π.χ. έγινε ένα ανθρώπινο λάθος. Εγώ που το είδα, το έπαιξα, μου έδωσε μια τεράστια απόδοση που ενώ κανονικά δεν θα έπρεπε να μου δώσει. Και ας πούμε η εταιρεία, η εταιρεία, το καταλαβαίνει. Μπορεί να διορθωθεί ή εγώ αυτό το λάθος της εταιρείας είναι στο χέρι της εταιρείας το πώς θα το διαχειριστεί. Συνήθως όταν μιλάμε είναι στους όρους μάλλον της εταιρείας, ότι όταν κάποια απόδοση έχει μπει κατά λάθος από ανθρώπινο λάθος, ακυρώνεται. Αλλά κάποιες φορές όταν μιλάμε για μικρές διαφορές που μπορεί να μην εμφανίζει μεγάλο πρόβλημα, η εταιρεία λόγω καλής θέλησης μπορεί να πει ότι τα αφήνει. Παρ' όλα αυτά στους όρους αναφέρεται τι προβλέπεται και προβλέπεται ακύρωση συνήθως. Και τι άλλο μου είχες ρωτήσει? Διαφορά, ας πούμε, όχι λάθος. Ναι, τι μεγάλη διαφορά μπορεί να συναντήσουμε. Σε μεγάλο επίπεδο. Στις αγορές, ας πούμε, για παράδειγμα που σου είπα ότι βγαίνουμε πιο manual, σε πρωταθλήματα που ξέρουμε καλύτερα, μπορεί να παρατηρήσεις και διαφορές μεγάλες. Τύπου να δίνουμε εμείς μια ομάδα 1,50 να κερδίσει τον άσο της, τον ΠΑΟΚ Β, στη Β' Εθνική, και να τον δίνει Bet365 2,10. Ωραία. Και εκεί είναι μια μεγάλη διαφορά, όπου καλούμαστε να πούμε, κρατάμε εκεί που είμαστε, ακολουθούμε την Bet365 σε αυτό που έβγαλε και πόσο κρατάμε. Δηλαδή μπορεί να πάρουμε κάποια χρήματα εκεί στην ανάποδη απόδοση, στο διπλό, και να πούμε ότι τώρα θα κουνηθούμε λίγο, γιατί μέχρι τόσο είμαστε διατεθειμένοι να αντέξουμε, ας πούμε. Εκεί είναι το trading. Εκεί κάνεις trading και λες αντέχω, μένω εκεί που πιστεύω. Βέβαια αυτό πάντα δεν είναι μια απόφαση που παίρνει ένας και λέει εγώ πιστεύω έτσι, παιδιά, κρατάμε στα 1,50, είμαστε... Γίνονται κάποιες συζητήσεις, γίνονται
προφανώς συζητήσεις και με τους manager και με... Πόσα άτομα, ας πούμε, μπορεί να χρειαστούν για να βγει μια απόδοση? Η εταιρεία έχει μεγαλώσει πάρα πολύ από τη στιγμή που μπήκα κι εγώ και από εκεί που μπορεί να ήταν στο soccer 10-12 άτομα. Πόσο καιρό εργάζεσαι, είπες? 1,5 χρόνο, ναι. Από τη στιγμή που μπορεί να ήταν 10-12 άτομα στο trading, ένας manager, 2 team leader κτλ. Και ένας head όλου του τμήματος. Πλέον πάλι είναι ένας head, ένας manager, αλλά είναι 4 leader και πολύ περισσότερα άτομα. Δηλαδή έχουν διπλασιαστεί σίγουρα τα άτομα. Η εταιρεία είναι σε μεγάλη άνοδο. Σου έχω μια ερώτηση να σου κάνω τώρα με βάση αυτό που λες. Πες ότι εγώ, ας πούμε, είμαι στο γήπεδο και το βλέπω live τον αγώνα. Ωραία. Και μπαίνει το γκολ. Μπορώ να προλάβω να το βάλω με το που μπει το γκολ που δεν έχει προλάβει να ενημερωθεί από την εταιρεία και να κερδίσω έτσι, ας πούμε, ότι θα σκοράρει τα εβδομάδα και να κερδίσω ένα στοίχημα? Αυτό είναι μια καλή ερώτηση. Σίγουρα το έχουν σκεφτεί πολλοί που έβλεπαν γάμα εθνική κάπου και ήθελαν να το προλάβουν. Η αλήθεια είναι ότι οι στοιχηματικές εταιρείες συνεργάζονται με κάποιους παρόχους δεδομένων, οι οποίοι στέλνουν σκάουτερ στα γήπεδα και συλλέγουν τα δεδομένα. Δηλαδή, πολύ απλά έχουν μια εφαρμογή και όταν μπαίνει γκολ, βγαίνει ένα corner, πέφτει μια κάρτα, επιλέγουν την αντίστοιχη επιλογή και αυτό περνιέται στο σύστημα και κλειδώνει αποδόσεις. Και μετά ξαναανοίγουν όταν προκύπτουν καινούργιες αποδόσεις, όταν ολοκληρωθεί η φάση. Και γι' αυτό το λόγο, πολλές φορές θα έχετε παρατηρήσει όσοι παίζουν στοίχημα ότι υπάρχει κάποιο delay, κάποια καθυστέρηση από τη στιγμή που επιλέγουν να τοποθετήσουν ένα στοίχημα σε σχέση με το πότε θα γίνει αποδεκτό. Ανάλογα βέβαια και με τη δημοφιλία του event. Δηλαδή, άμα είναι Champions League, που ο scouter είναι από πάνω και είναι πολύ γρήγορη η συλλογή των δεδομένων, εκεί το delay θα είναι πιο μικρό. Σε πρωταθλήματα πιο τοπικά, πιο γάμα κατηγορίες, το delay μπορεί να είναι μεγαλύτερο. Μπορεί να αργήσει μέχρι και κάποια δευτερόλεπτα να σου πάρει το στοίχημα για να εξασφαλίζεται ότι δεν θα γίνονται late bets, ότι δεν θα πέφτουν. Γιατί ο στόχος της εταιρείας είναι ο παίκτης να διασκεδάζει, να παίζει τίμια και όχι να γίνεται unfair παίξιμο. Οπότε ναι, η εταιρεία προσπαθεί να προλαβαίνει τέτοιου είδους καταστάσεις παίρνοντας τα μέτρα της. Οι στοιχηματικές εταιρείες θέλουν να προσφέρουν στους παίκτες ένα μέσο διασκέδασης, ένα μέσο ψυχαγωγίας και από την πλευρά της βλέπει προφανώς τα πονταρίσματα που πέφτουν, αλλά δεν μπορεί να ξέρει πότε κάποιος έχει ποντάρει περισσότερα από όσα αντέχει η τσέπη του ή έχει παίξει μεγαλύτερα ποσά από ό,τι αντέχει, ας πούμε. Γι' αυτό που θέλει η εταιρεία είναι να αντιμετωπίζεται σαν ένα μέσο διασκέδασης και ο παίκτης φυσικά να το αντιμετωπίζει σαν ένα μέσο που θα παίξει κάποια λεφτά με στόχο να κερδίσει, αλλά όχι να ξεφύγει από το. Και η ίδια εταιρεία προσπαθεί να το παρουσιάσει σαν παιχνίδι παρά σαν. Γι' αυτό και έχει κάποια εργαλεία που προτείνει στον παίκτη να βάλει κάποια όρια ημερησίως ή εβδομαδιαίως ή μηνιαίως, ώστε να μην τα υπερβαίνει ο ίδιος. Υπάρχουν limits μέσα από την εφαρμογή, ας πούμε. Ναι, μπορεί να βάλει, τα επιλέγει βέβαια ο παίκτης αυτά, ξέροντας τον εαυτό του και λέει ότι βάζω αυτά τα όρια και δεν τον αφήνει να παίξει παραπάνω χρήματα. Η εταιρεία προσπαθεί να κάνει όσο το δυνατόν πιο fun το παιχνίδι για τον παίκτη. Γι' αυτό και έχουν μπει. Νομίζω δίνονται και free bets καμιά φορά. Ναι, σωστά. και έχουν μπει και έχει εξελιχθεί πλέον και υπάρχουν και εφαρμογές. Κάθε στοιχηματική έχει την εφαρμογή της. Και γίνεται πιο fun όλο αυτό για τον παίκτη. Να μπει στην εφαρμογή, να δει κάποιον αγώνα, γιατί υπάρχει και live stream από τους αγώνες. Που οι παίκτες τείνουν να επιλέγουν τις στοιχηματικές που δείχνουν και live stream για να μπορούν να βλέπουν για το παιχνίδι. Και ναι, από εκεί και πέρα, στόχος της εταιρείας είναι να υπάρχει fair παίξιμο και όχι να υπάρχει unfair ή και δεν είναι ωραίο να ξεφεύγει κάποιος από τα όρια και να μπαίνει μέσα, ας το πούμε, να έχει θέματα με τη ζωή του. Γι' αυτό υπάρχει και το support και είναι πολύ σημαντικό στην εταιρεία. Μπορείς να πάρεις τηλέφωνο. Υπάρχει γραμμή, ας πούμε. Υπάρχει γραμμή που μπορεί να ζητήσει κάποιος βοήθεια και να το συνδέσουμε με τις αρμόδιες υπηρεσίες. Όπως και γενικότερα το support είναι κάτι πολύ σημαντικό στην εταιρεία. Είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα πλέον. Το να μπορείς να έχεις άμεση επικοινωνία σε οτιδήποτε θέμα που σου προκύψει. Και προβλέπουν και γι' αυτό οι εταιρείες να μπορεί να είναι δίπλα στον πελάτη σε ό,τι χρειαστεί. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Γενικά, όπως καταλάβατε, δεν παίζω στοίχημα. Ωραία. Ακούω συνέχεια τη λέξη γκανιότα. Αν το εκφέρω κιόλας σωστά. Τι είναι η γκανιότα? Η γκανιότα είναι το μαξιλαράκι ασφαλείας της στοιχηματικής εταιρείας, είναι το κέρδος της στοιχηματικής εταιρείας.
Για να σου δώσω να το καταλάβεις απλά, η γκανιότα για τη στοιχηματική είναι ότι είναι η πράσινη θέση, το 0 στη ρουλέτα, που υπάρχει το κόκκινο μαύρο και υπάρχει η πράσινη, το 0. Okay. Είναι αυτό που εξασφαλίζει ότι δεν είναι 50-50 η κατάσταση. Υπάρχει και κάτι που αλλάζει το ποσοστό όταν παίζει ο παίκτης. Για να σου δώσω να καταλάβεις σε ένα παιχνίδι μπάσκετ, που είναι δύο οι περιπτώσεις, ή άσο ή διπλό, αν θέλεις να πεις ότι η γκανιότα είναι 0%, ότι δεν υπάρχει γκανιότα και είναι τελείως free τα πράγματα, είναι 2 να κερδίσει μια ομάδα και 2 απόδοση να κερδίσει άλλη. Ωραία. Οπότε εσύ αν βάλεις 10 ευρώ στη μία και 10 ευρώ στην άλλη, είτε θα κερδίσεις 20 ευρώ, είτε θα πάρεις τα 10 ευρώ σου πίσω. Σωστά. Ναι, αυτό. Είτε θα κερδίσεις 10 ευρώ, είτε θα πάρεις τα 10 ευρώ σου πίσω. Ωραία. Αν δίνει 2,20 και 2,20, εσύ θα βγεις κερδισμένο σίγουρα. Εκεί μιλάμε για μια αρνητική γκανιότα που η εταιρεία μπαίνει μέσα μόνη της και είναι υπέρ του παίκτη, γιατί ό,τι και να παίξει κερδίζει. Ή θα κερδίσει 2 ευρώ ή θα κερδίσει 12, ας πούμε. Σε αντίθεση, στην περίπτωση των στοιχηματικών εταιριών, υπάρχει ένα ποσοστό γκανιότας που και αυτό εξαρτάται από τη δημοφιλία του αγώνα και την προσφορά που θέλει να κάνει η εταιρεία στον παίκτη, η οποία διαμορφώνει τις αποδόσεις 1,87 και 1,87, ας πούμε. Οπότε εσύ αν παίξεις και τα δύο, δεν κερδίζεις σίγουρα. Όμως παρόλα αυτά, κάθε εταιρεία επιλέγει τι πακέτο γκανιότα θα δώσει για να γίνει πιο ελκυστική στον παίκτη. Για παράδειγμα, επειδή είμαστε στην Ελλάδα και έχουμε άδεια εδώ, επιλέγουμε πολλές φορές σε παιχνίδια ελληνικούς αγώνες το άσο χ διπλό μας να είναι 0% εγκανιότα, δηλαδή τα 3 σημεία, αν τα βάλεις μαζί, να είναι 0% για τον παίκτη. Αυτό είναι σαν προσφορά που κάνει η εταιρεία για να ελκύσει περισσότερους πελάτες, ας πούμε, για να ελκύσει περισσότερο κόσμο. Αυτό. Η γκανιότα είναι ένας τρόπος που παίζουν οι στοιχηματικές ανάλογα με το πόσο πολύ θέλουν να ρισκάρουν ή όχι και να δώσουν στον παίκτη μια καλύτερη προσφορά, ένα καλύτερο value σε αυτό που θέλει να παίξει. Για παράδειγμα, αν δίνουν οι άλλοι τη Leverkusen 1,45 και το χ 4,5 και το διπλό 7 και αυτό βγάζει μια αλφα γκανιότα, μπορεί η στοιχηματική εταιρεία μας να πει ότι εμείς παίζουμε με μια χαμηλότερη γκανιότα και βγαίνει ο άσος της Leverkusen 1,47. Αυτό μπορεί να φαίνεται μικρή διαφορά, αλλά δεν είναι μικρή διαφορά, γιατί η εταιρεία εκείνη τη στιγμή παίζει με χαμηλότερη γκανιότα και για καλύτερο του παίκτη δίνει λίγο μεγαλύτερο ρίσκο στην εταιρεία. Αυτό. Δεν ξέρω χοντρικά αν το κατάλαβες. Όχι, είναι το ποσοστό εκείνο που η εταιρεία από τα παίξήματα όλων των παικτών, γιατί κάποιος θα παίξει άσο, κάποιος θα παίξει χ, κάποιος θα παίξει διπλό, κάποιος θα παίξει. Από τα παίξήματα όλων των παικτών, συνολικά αυτό το ποσοστό εξασφαλίζει ότι η εταιρεία βγαίνει λίγο κερδισμένη. Ωραία. Αυτό. Εκτός αν κάνει φυσικά πάνω σε αυτό, εκεί έρχεται το trading και μιλάμε για σωστό ή λάθος trading. Γιατί αν ένας αγώνας έχει βγει 3 μέρες πριν, μέχρι να φτάσει στη στιγμή που θα αρχίσει ο αγώνας, καταλαβαίνεις ότι όταν αλλάζουν οι αποδόσεις, αυτή η γκανιότα και ανάλογα με τα λεφτά που παίρνουμε, είναι λίγο σαν τραμπάλα. Είναι λίγο σαν τραμπάλα το τι τζίρος πέφτει και το πού είναι η γκανιότα επιφορτισμένη, ας πούμε, πού είναι η μικρή απόδοση και πού μεγαλώνει. Οπότε το σωστό trading θέλει να μην αγγίζεις πολύ αυτή την γκανιότα σου και σε ποια τιμή έχεις πάρει τα πολλά λεφτά. Άρα με αυτό που λες ένας trader δεν έχει. Π.χ. εσύ μπορεί να κάνεις σήμερα Αγγλία, αύριο Ισπανία, μεθαύριο Ιταλία ή είσαι πιο κλειστό, μπορεί να διαλέγετε λίγκες για να ξέρεις πάνω κάτω τι παίζει και να είσαι πιο ενημερωμένος. Αυτό είναι ευθύνη του εκάστοτε τμήματος ή της κάθε εταιρείας πώς θέλει να διανέμει τις δουλειές στις ομάδες της. Τι μοντέλο θέλει να ακολουθήσει. Σε άλλες εταιρείες ακολουθούν το μοντέλο, είσαι ειδικός για αυτό το πρωτάθλημα και ασχολείσαι μόνο με τις αγορές αυτού. Σε άλλες εταιρείες είναι λίγο πιο. Κάνουν όλοι σε όλα τα πρωταθλήματα διάφορες δουλειές. Είναι αναλόγως πώς θέλει να πάει η εταιρεία. Ναι. Στην Novibet, επειδή υπάρχει και εκπαίδευση των traders που θα μπουν καινούργοι και περνάνε ένα στάδιο εκπαίδευσης, προφανώς δεν μπορούν εξ αρχής να έχει ο καθένας ένα πρωτάθλημα, ας πούμε. Ή θα μπορούσε και να γίνει. Είναι επιλογή του κάθε leader, του κάθε manager μάλλον, το πώς θα διανύμει τη δουλειά. Δεν υπάρχει συγκεκριμένο δηλαδή μοτίβο. Ο καθένας λειτουργεί απλά όσο πιο νέος είσαι, τόσο πιο
γενικές δουλειές κάνεις, αλλά με λιγότερο κίνδυνο, για να μπορείς να μάθεις τη δουλειά και να ανέβεις μετά επίπεδα ανάλογα. Τέλεια. Ασχολείσαι μόνο με τα στοιχήματα του ποδοσφαίρου και άλλα. Στο τμήμα που είμαι εγώ είμαι μόνο του ποδοσφαίρου. Αλλά υπάρχει και τμήμα που ασχολείται με other sports, μπάσκετ κτλ. Έχω ετοιμάσει και ένα μικρό κουιζάκι. Δεν ξέρω αν. Είμαι έτοιμος γι' Είσαι αυτό. έτοιμος. Ωραία. Θες να σου κάνω τις ερωτήσεις και να σου δίνω και 3 πιθανές απαντήσεις ή όχι? Ή θες να δούμε πώς θα πάει και ανάλογα Να δούμε τις πώς θα βάλουμε πάει στο και θα παιχνίδι? παίρνω τη βοήθεια. Ωραία. Όλες αφορούν τη Liverpool. Okay. Εντάξει. Να δούμε πόσο είναι ενημερωμένος. Δεν θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολες. Γιατί σε έβγαλα εγώ. Okay. Λοιπόν, πότε ιδρύθηκε η Liverpool? Ποια χρονολογία? Έχεις πέσει τώρα σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πολύ κακή μνήμη. Okay. Έχω επιλέξει να μην θυμάμαι πολλές πληροφορίες, να μην έχω πολλές πληροφορίες στο μυαλό μου. Αυτό βέβαια με φέρνει σε δύσκολες καταστάσεις όπως η τωρινή, που δεν θυμάμαι πότε ιδρύθηκε η ομάδα μου. Ωραία. Θες να σου δώσω 3 πιθανές απαντήσεις? Δώσε μου, γιατί πιστεύω ότι άμα ακούσω τις πιθανές θα μου έρθει. Ωραία. 1888, 1890 ή 1892? Το 1890 ιδρύθηκε η Liverpool. Κλειδώνεις? Το κλειδώνω. 92. Εντάξει. Μπορούμε να το κόψουμε στο μοντάζ. Μπορούμε να το κόψουμε στο μοντάζ. Συγγνώμη από όλους τους φίλους στη Liverpool, αλλά δεν το θυμόμουν. Έχω πολύ κακή μνήμη. Τι να Εντάξει, κάνω. ούτε εγώ ξέρω. Όχι της Liverpool, γενικά δεν ξέρω. Ναι, okay. της ομάδας. Μεταβίας, ξέρω τις ημερομηνίες που γεννήθηκα. Ακριβώς. Που γεννήθηκα. Είμαστε στο Αυτό. ίδιο μήκος κύματος. Ναι, πραγματικά. Ξέρω και τις ημερομηνίες που γεννήθηκες εσύ. Μόνο η χρονολογία όμως. Όντως. Τη χρονολογία, ναι. Αυτό. Την προαναφέραμε. Οπότε ναι. Αυτά τα δύο ξέρω τώρα. Πόσα πρωταθλήματα έχει η Liverpool? Πόσα πρωταθλήματα έχει η Liverpool? Έχει 5 πρωταθλήματα. 6 πρωταθλήματα. Όχι ψέματα. Τα μπερδεύω με το Champions League. Με συγχωρείς. Πάμε από την αρχή. Πόσα πρωταθλήματα έχει η Liverpool? Μπορεί να σου δώσω άμα θες. 6 Champions League έχει σίγουρα. Πρωταθλήματα έχει. Είναι τα δεύτερα περισσότερα πίσω του Manchester United. 18, 19 ή 20? Έχει 19. Έχει 19. Έχει 19 πρωταθλήματα. Έχει 19 ρε σατανά. Μαζί με αυτό του COVID, έτσι. Ναι, δεν το κλέβουν εδώ. Έχει 19. 20 πρέπει να πεις, γιατί προτρέχουμε λίγο και θα το πάρει και φέτος. Σωστό. Αλλά αυτό, ναι, έπρεπε να πω ότι έχουμε και ένα κλεμμένο από παλιά. Μας πήρε η City το κλεμμένο, θα φάει τιμωρία και θα πάρουμε εκείνο. Ναι. Εύκολο θεωρώ. Πώς Λατινοαμερικάνοι αγωνίζονται με τα χρώματα της Liverpool φέτος? Φέτος. Λατινοαμερικάνοι. Είναι σίγουρα ο Λουίς Δίας. Είναι σίγουρα ο Νούνιες. Είναι σίγουρα Λατινοαμερικάνοι. Επιθετική δεν είναι άλλοι. Μέση δεν είναι άλλοι. Αμυντική. Είναι και ο Άλισον, τερματοφύλακας 3. Νομίζω δεν μου διαφεύγει κάποιος και θα πω. Κάποιος μου διαφεύγει στο κέντρο τώρα. Ναι, είπες Νούνιες. Κάποιος μου διαφεύγει στο κέντρο. Είναι 4, χωρίς να γιατί μου ρώτησες πόσοι, δεν χρειάζεται να τους ονομάζω. Είναι 4 θα πω. Είναι 4 γιατί είναι και ο Μακάλιστερ. Ο Μακάλιστερ, ρε φίλε. Κάποιος στο κέντρο, κοντός, μου διέφευγε. Μπράβο, ο Μέση. Και δεν μπορούσα να θυμηθώ ποιος είναι αυτός. Ναι, ήταν 4. Σωστό, 4 είναι. Οπότε θα βάλουμε μόνο αυτή την ερώτηση. Τις υπόλοιπες τις κόβουμε. Εντάξει, και το άλλο το πέτυχα. Το άλλο. 2 στα 3 έχω. Πάμε, είμαστε καλά με αυτά και με αυτά. Ωραία, λοιπόν. Ποιος έχει τις περισσότερες assist φέτος στο πρωτάθλημα? Αυτό σίγουρα θα είναι ερώτηση παγίδα. Γιατί θα είναι κάποιος που δεν θα περιμένω. Αλλά εγώ θα πω ότι είναι ο Άρνολτ ή ο Σαλάχ. Είμαι ανάμεσα σε Άρνολτ και Σαλάχ, θα πω Άρνολτ. Ωραία, άμα σου ένα 50-50, που δεν θα στο Άρνολτ δώσω. ή Σαλάχ. Ναι. Θα πω Άρνολτ. Θα πάει σε Άρνολτ. Είναι 6 και τις έχει ο Σαλάχ. Έχει πολλά γκολ ο Σαλάχ και θεώρησα. Είναι νομίζω πρώτος με 8. Ναι, και θεώρησα ότι στις assist θα είναι άλλος κορυφαίος. Είναι ο δικός σας Βίνι. Μας έφαγε συστροφή, ναι. Λοιπόν, και πόσα γκολ φέτος δέχτηκε η Liverpool στο πρωτάθλημα? Επίσης καλή ερώτηση. Δεν έχει δεχτεί πολλά. Δεν έχει δεχτεί πολλά. Και πρόσφατα το κοιτούσα για να δω τα goal difference. Νομίζω έχει δεχτεί ή 4 ή 5. Θα πω 5. Είσαι πολύ κοντά, είναι 6.
Άλλασε πολύ κοντά. Μπράβο, φίλε, αλήθεια. Μπράβο. Μάλλον δεν είδα το τελευταίο παιχνίδι. Ήθελα να σε ρωτήσω και ποια είναι η ήττα, αλλά την είπε με την Νότιχαμ. Μάλλον δεν είδα το τελευταίο παιχνίδι και έχασε ένα γκολ. Μου ξέφυγε. Και ποια είναι η μεγαλύτερη της νίκη? Η μεγαλύτερη της νίκη. Στάνταρ το έχεις αυτό. Φέτος. Sorry. Φέτος. Στο πρωτάθλημα, έτσι. Στο πρωτάθλημα, ναι. Κάπου βάλαμε. Στην Ευρώπη είχατε. Κάπου βάλαμε 4. Στη Leverkusen. Ναι. Ναι. Και στο πρωτάθλημα κάπου βάλαμε. Κάποιον διαλύσαμε στο Anfield. Ναι, μπράβο. Κάποιον διαλύσαμε στο Anfield, αλλά. Δεν ήταν καλή ομάδα, ποια ομάδα την έπαθε. Ήταν η Wolves. Όχι, δεν ήταν η Wolves. Ήταν η Crystal Palace. Φίλε, το πήγες πάρα πολύ κοντά. Το κλειδώνεις. Στη Wolves. Στη Wolves. Ή στην Crystal Palace, δεν ξέρω. Κλειδώνω στη Wolves ότι της βάλαμε 4 γκολ. Οκ. Είναι η West Ham. Μπορεί να σε μπέρδεψε γιατί ήταν Λοπετέγγι. Ναι, ρε φίλε. 5-1. 5-1. Μπράβο μας. Καλή φάση. Δεν το θυμάμαι καν εκείνο το μάτι. Μάλλον κάτι άλλο έκανα. Μάλλον δούλευα νύχτα εκείνη τη μέρα. Κλείνοντας, θέλω να γυρίσεις την κάμερα, να δείξεις το βιβλίο σου και να πεις ξανά για ποιο λόγο κάποιος να το αγοράσει. Ή να το κερδίσει. Αυτό είναι το βιβλίο μας, Τρίπλα Τάκλιν Μοϊκάνα. Αυτό το βιβλίο πρέπει να το αγοράσετε είτε είστε πιο παλιοί στο αγγλικό ποδόσφαιρο είτε πιο νέοι, για να δείτε ιστορίες καλτ προσωπικότητων του αγγλικού ποδοσφαίρου, οι οποίες είναι τόσο ποδοσφαιρικές αλλά έχουν μέσα και ένα κοινωνικό πρόσωπο. Μπορείτε να δείτε δηλαδή πώς η κοινωνία του αγγλικού ποδοσφαίρου αντιλαμβανόταν το ποδόσφαιρο τότε και τώρα και την Premier League, και να μπείτε για τα καλά μέσα στον χώρο του αγγλικού ποδοσφαίρου μέσα από ιστορίες καλτ προσωπικότητων της Premier League. Εμένα με έπεισε. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Μας ακούτε Spotify, Apple Podcast και όπου αλλού μπορείτε να ακούσετε podcast. Θα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά.